Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να μιλάμε στον Ενικό. Και εγώ το ίδιο. Έτσι κι άλλο συζήτηση θα κάνουμε. Είναι μια πρώτη γνωριμία. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε στο Στέκι Radio. Η αλήθεια είναι ότι το παλεύω αρκετό καιρό. Το Στέκι Radio ή το να βρεθούμε? Το Στέκι Radio κλείνει 10 χρόνια, οπότε το έχω παλέψει. Το να βρεθούμε το παλεύω καιρό. Ξέρω ότι αυτόν τον καιρό είσαι πολύ άσχολος. Καλά, όλος ο κόσμος είναι πολύ άσχολος. Δεν είναι δηλαδή προσωπικό. Δεν είναι ότι κάποιος ο οποίος δουλεύει 8, 10, 12 ώρες την ημέρα δεν είναι πολύ άσχολος και έχει να προσέξει και τα παιδιά ή τον παππού, τη γιαγιά, τα ψώνια. Εντάξει, όλοι μας είμαστε πολύ άσχολοι. Δεν υπάρχει κάτι που εξισώνει απόλυτα τους ανθρώπους, είναι ο χρόνος. Και για μένα είναι το πιο πολύτιμο αγαθό είναι αυτό, να μπορείς να έχεις χρόνο να τον αφιερώνεις στους ανθρώπους που αγαπάς. Ναι, χρειάζεται και αυτό. Για έτσι να μας συστηθεί λίγο ο Στέφανος με πολύ λίγα επιγραμματικά. Το ξέρουμε ποιος είναι ο Στέφανος ο Κασιλάκης, αλλά ας συστηθούμε λίγο και στο Στέκι Radio. Νέος Έλληνας, απόδημος, που έχει επιστρέψει στην Ελλάδα, που αισθάνεται συγχρόνως και Έλληνας της επικράτειας, επειδή εδώ μεγάλωσα μέχρι τα 14 μου, αλλά και Έλληνας του εξωτερικού, επειδή εκεί όντως είδα πολλές διαφορετικές νοοτροπίες και με κάποιο περίεργο τρόπο το γεγονός ότι μετά από 21 χρόνια στην Αμερική έχω επιστρέψει στην Ελλάδα και στην Ευρώπη μου έχει φέρει στην επιφάνεια αισθήματα και αναμνήσεις και σχέσεις που μου έχουν υπενθυμίσει τις ρίζες μου. Τώρα το λέω απόλυτα προσωπικά. Πάντα θεωρούσα τον εαυτό μου πατριώτη και αγαπούσα την πατρίδα μου και όταν ήμουν στο εξωτερικό, ξέρεις, αυτό γίνεται όλο και πιο έντονο. Αλλά έχοντας επιστρέψει και έχοντας δει και τα καλά και τα κακά και την αγάπη και τον φόβο, το μίσος, ίσως από μερικούς προς το πρόσωπό μου, έχω συνειδητοποιήσει ότι, ξέρεις, πάει να πει ότι κάτι κάνω σωστά. Κάτι λέω που όντως έχει απήχηση για να δημιουργεί αυτά τα αισθήματα. Και αυτό μπορώ να πω με όλη την ειλικρίνεια, είναι ότι το μόνο που με ενδιαφέρει είναι το καλό όλων των ανθρώπων και της πατρίδας μου. Το καλό της κοινωνικής πλειοψηφίας. Οι αξίες του ανθρωπισμού και της αλληλεγγύης για μένα είναι ταυτοτικές αξίες. Τις έχω εφαρμόσει και στην επαγγελματική μου καριέρα που ήταν στην ναυτιλία και στο επιχειρήν πριν μπω στην πολιτική. Για μένα η πολιτική δεν είναι καριέρα, είναι ένα λειτουργήμα. Νομίζω ότι όλοι παραδέχονται, ειδικά με όσα έχουν γίνει τα τελευταία 2 χρόνια από τότε που ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου για την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, που έγινα πρόεδρος, μετά τον αποκλεισμό μου από, εντάξει, τώρα είναι γνωστά αυτά πλέον, μπουζουξίδικα και το καθεξής, το κίνημα δημοκρατίας, αυτό που κάνουμε τώρα. Εάν πιστεύω, μου πιστώνουν κάτι, ακόμα και οι πολιτικοί μου αντίπαλοι, είναι ότι δεν είμαι σαν τους άλλους, δεν είμαι μέσα σε ένα σύστημα. Δεν έχω μπει σε αυτό το πολιτικό σύστημα και δεν πρόκειται ποτέ να μπω, διότι δεν με ενδιαφέρει, δεν είναι ταυτοτικό για μένα το να είμαι στην πολιτική. Ξέρω ποιος είμαι εκτός πολιτικής, ξέρω γιατί το κάνω και το βασικό είναι να φέρουμε την πολιτική με ήττα στη ζωή του κόσμου. Και οι πολιτικοί μου μικρογιώτα να μείνουν απ' έξω. Λιγότερο στην καθημερινότητα του κόσμου, η πολιτική με ήττα, η ελεύθερη σκέψη, το πώς μπορούμε να είμαστε μια πιο ενωμένη κοινωνία με περισσότερη αλληλεγγύη, αλλά και πιο ελεύθερη κοινωνία και πιο επιτυχημένη κοινωνία και να είμαστε υπερήφανοι όχι μόνο για την κληρονομιά μας που έχουμε σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, στον πολιτισμό μας, αλλά και για τη σύγχρονη Ελλάδα. Για αυτό που είμαστε εμείς σήμερα. Να πάψουμε να αισθανόμαστε ότι είμαστε οι ουραγοί σε όλους τους δείκτες της Ευρώπης, ότι τίποτα δεν αλλάζει, αυτή με μψημυρία. Πρέπει να αλλάξουμε. Εμείς, η Ελλάδα είμαστε εμείς. Δεν είναι μια αφηρημένη έννοια, δεν είναι καν η γεωγραφία της, η ιστορία της. Η Ελλάδα είμαστε οι ψυχές που ζουν σε αυτόν τον τόπο. Άρα λοιπόν, ας κάνουμε λίγο τη ζωή μας καλύτερη ο ένας προς τον άλλον και νομίζω στα χέρια μας είναι να αλλάξουμε αυτή τη χώρα.
Όταν ανακοινώσα ότι θα κάνουμε έτσι μια συνέντευξη, συζήτηση που τη λέμε εμείς, στο ΣΤΕΚΙ, με ρωτήσαν όλοι, ρώτησέ τον, γιατί κίνημα και όχι κόμμα και τι διαφορά έχει το ένα με το άλλο. Εντάξει, εγώ μπορεί να γνωρίζω, θες να μας πεις γενικότερα, όντως, τι διαφορά έχει ένα κίνημα από το κόμμα. Νομίζω το κόμμα σε κάποιο βαθμό είναι μία μορφή διαίρεσης. Εγώ ανήκω σε αυτό το κόμμα, εσύ σε εκείνο το κόμμα. Ναι. Δηλαδή πολλές φορές όταν έχω νέους φίλους οι οποίοι ανήκαν σε άλλα κόμματα και πλέον με έχουν γνωρίσει, ειδικά στο νησί που αγαπώ, στις Πέτσες παραδείγματος χάρη, που από όσο θυμάμαι η Νέα Δημοκρατία πήρε 60, ούτε καν ξέρω, πάνω από 60% ποσοστά στις εκλογές. Εκεί πηγαίνω από τα 36, όχι, από τα 7 μηνών, 36 χρόνια πηγαίνω στις Πέτσες, προς τα πίσω. Και λες, προφανώς έχω εξαιρετικές σχέσεις με πάρα πολύ κόσμο εκεί και τους λένε οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, τι είναι, άλλαξες κόμμα? Ναι. Αυτή είναι η ερώτηση. Δεν λένε άλλαξες κίνημα. Α, μπράβο. Άλλαξες κόμμα. Άρα για μένα το κόμμα είναι μια μορφή η οποία αυτή καθ' αυτή έχει διχάσει τον κόσμο. Προφανώς κάποτε υπήρχαν κόμματα βάσει ιδεολογίας. Η ιδεολογία είναι κάτι το οποίο είναι σημαντικό, αλλά πρέπει να εξελίσσεται. Πιστεύω η σύγχρονη πολιτική, λόγω της διαφάνειας και της αμεσότητας και της ταχύτητας της πληροφορίας, πρέπει να είναι πιο αξιακή και λιγότερο ιδεολειπτική. Δηλαδή πρέπει να πεις ότι εμένα και είναι οι αξίες μου πολιτικά είναι ο ανθρωπισμός και ο ρεαλισμός. Εάν μια ιδέα τυχαίνει και είναι κεντρώα ή τυχαίνει και είναι αριστερή ως κατεύθυνση από τα παλιά μου, είναι αδιάφορο. Εγώ θέλω να ξέρω ότι λειτουργεί, αποδίδει για την κοινωνική πλειοψηφία, το μέλλον των πολλών ή το μέλλον αυτής της χώρας. Άρα λοιπόν το κίνημα είναι μια ομάδα πολιτών, ένα κύμα ίσως, το οποίο διαπερνά τις παλιές κομματικές γραμμές και θέλει να γίνει αυτό το μεγάλο κίνημα αλλαγής με το μέλλον αυτού του τόπου. Και βέβαια θα κρυθεί στις επόμενες εκλογές. Όλοι κρινόμαστε. Όποτε γίνουν αυτές. Έτσι. Κάθε μέρα κρινόμαστε, αλλά στην πολιτική, όσους θέλουν να διοικήσουν αυτόν τον τόπο ή να επηρεάσουν νομοθετικά, προφανώς κρίνεσαι στις εκλογές. Αυτός είναι θέλω να πω, δεν είσαι βουλευτής. Όχι. Δεν έχεις δικαίωμα να μιλήσεις. Στη Βουλή όχι. Σαν αρχηγός κινήματος. Στην Ολομέλεια της Βουλής όχι. Όχι. Αλλά έχουμε εξαιρετικούς βουλευτές στο κίνημα Δημοκρατίας, ναι, για τους οποίους είμαι πάρα πολύ περήφανος, και επίσης στην ευρωομάδα μας με τους Ευρωπαίους Δημοκράτες στο Ευρωκοινοβούλιο έχουμε κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Δηλαδή σε ένα ευρωπαϊκό κόμμα που δεν είχε ελληνική αντιπροσωπή έχουμε καταφέρει να φέρουμε τεράστια εθνικά ζητήματα με τη στήριξή τους. Και αυτή είναι η δύναμη του ελληνισμού. Έτσι. Δεν χρειάζεται να είσαι Έλληνας για να είσαι φιλέλληνας. Ο ελληνισμός είναι αξίες, είναι αυτός ο πολιτισμός και το αναγνωρίζουν πολλοί στην Ευρώπη. Μπορώ να σας πω ειδικά από Ιταλία και από Γαλλία μας εκτιμούν πάρα πολύ σε σχέση με μερικές άλλες χώρες οι οποίες μας βλέπουν πιο διαχειριστικά. Αυτό τον άξονα της πολιτισμικής εγκύτητας και της αλληλεγγύης, εγώ θέλω να τον αξιοποιήσουμε για τα εθνικά μας συμφέροντα. Μάλιστα. Ωραία. Δεν θέλω εννοείται να μου αναπτύξεις το πρόγραμμα. Όποιος θέλει μπορεί να το βρει στο site. Προγράμματα υπάρχουν πάρα πολλά, πάντα υπήρχαν. Ο κόσμος έχει πάψει να πιστεύει ότι κάποιος θα κάνει αυτό που λέει. Να. Και η απάντησή μου είναι: κοιτάξτε την πορεία του καθενός. Τι με κρατάει εμένα να μην τα κάνω? Το μόνο που με κρατάει πίσω είναι η λαϊκή νομιμοποίηση στις επερχόμενες εκλογές. Στα χέρια σας είναι αυτό να μας το δώσετε ως δυνατότητα. Διότι ειλικρινά δεν είναι ότι, νομίζω πλέον όλη αυτή η θεωρία της συνωμοσίας για το ποιος με φύτεψε, να κοιτάξει κανείς το πόσο πόλεμο έχω φάει και πόση λάσπη έχω φάει από δεξιά, από αριστερά, από πάνω, από κάτω, από μίντια. Λέει ποιος είναι ένα άτομο, ένας οργανισμός, κάτι, ένας επιχειρηματίας να πει του έχουν φερθεί. Δεν υπάρχει. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δούλεψε, πρόκοψε εξωτερικό, ήρθε, είδε ένα κενό σε μια
δήθεν προοδευτική κεντρώα, δεν ήταν κέντρο, υπήρχε προοδευτικό κέντρο μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, υποτίθεται. Ναι. Εντάξει, όπου ανήκω ταυτοτικά ή τουλάχιστον στην εφαρμοσμένη πολιτική και στον ευρύτερο χώρο αυτό. Και γι' αυτό ήμουν και στο επικρατεία στο ψηφοδέλτιο. Και σε μία εκλόγιμη θέση. Δεν κατέβηκα στην ένατη θέση της επικρατείας για να εκλεγώ πρόεδρος του κόμματος μετά τον Αλέξη Τσίπρα. Προφανώς αυτά δεν γίνονται. Το ότι έγιναν δείχνει τις τεράστιες παθογένειες του ελληνικού πολιτικού συστήματος και τα προβλήματα που είχε όλος αυτός ο χώρος, τα απόνερα της χρηματοπιστωτικής κρίσης και των μνημονίων. Ναι. Λοιπόν, χρειάζεται ένα νέο αφήγημα κυβέρνησης, κυβερνητικό αφήγημα, το οποίο, επαναλαμβάνω, πρέπει να είναι ανθρωπιστικό και ρεαλιστικό. Αυτό είναι το βασικό. Άρα το πώς ειλικρινά εύχομαι να ξέρει ο κόσμος πλέον ότι όντως δεν με έχει φυτέψει κανείς και μαζί με αυτό δεν με έχει κανείς. Και ειλικρινά βλέπετε ότι είμαι ο μόνος ο οποίος την κυβάλλει με τις τράπεζες. Δεν μιλάει άλλος για επιζήμιες συμφωνίες που έχουν πάρει χρήματα από τον Έλληνα φορολογούμενο με τη σφραγίδα της Βουλής. Δεν πάει άλλος τη μαύρα χρήματα που έχει η Νέα Δημοκρατία με τις τριγωνικές συναλλαγές, VNO, Blue Sky στον οικονομικό εισαγγελία. Κολώνουνε, να το πω απλά. Ναι. Δεν τολμάνε. Δεν τολμάνε διότι επαναλαμβάνω, η ταυτότητά τους βασίζεται στο να είναι πολιτική, με όμικρον γιώτα. Η δικιά μου δεν βασίζεται σε αυτό. Και εγώ θέλω οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα να έχουν λιγότερο μπλέξιμο στη ζωή σας. Θέλω οι πολιτικοί με ήττα να είναι στο πνεύμα μας, ως μια κοινωνία που θέλει να πάει μπροστά, αλλά οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα να είναι λιγότεροι, το κράτος να έχει περισσότερη συνέχεια, να έχει κοινή λογική, διαφάνεια, όλα τα πράγματα που θέλουμε, εάν θέλουμε να γίνουμε Ευρώπη. Και το λέω αυτό πάρα πολύ απλά. Πρέπει επιτέλους να γίνουμε Ευρώπη. Ναι. Φτάνει πια το να αλλάζουμε από κρίση σε κρίση. Πρέπει να αλλάζουμε όταν έχουμε τη δυνατότητα. Σταδιακά και βιώσιμα. Αυτό προτείνω ως κίνημα δημοκρατίας. Εγώ θα ήθελα λίγο ειδικότερα, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς προσωπικά σαν ραδιόφωνο και εμένα ακόμα περισσότερο σαν καρκινοπαθή, λίγο το κομμάτι της υγείας, γιατί αυτό όχι απλά πάσχει, όχι απλά... Είναι αυτό που λέμε η έκφραση, καμία κυβέρνηση δεν έχει διορθωθεί, ισχύει. Καμία κυβέρνηση δεν έχει μπει στο κομμάτι της υγείας να το διορθώσει, να φτιάξει, να κάνει πράγματα. Τώρα μπορεί να υπάρχει... Αυτό δεν θέλω να βάζω όλους σε ένα τσουβάλι, διότι για να πούμε και ένα καλό που έγινε επί κυβέρνηση της ΣΥΡΙΖΑ ήταν ότι 2 δισεκατομμύρια ανασφάλιστοι άνθρωποι μπόρεσαν να έχουν πρόσβαση στην υγεία, στη δημόσια υγεία. Για μένα η υγεία είναι ένα θεμελιώδες δικαίωμα. Δεν είναι δημόσιο αγαθό, είναι δικαίωμα και είναι θεμελιώδες δικαίωμα. Πόσο μάλλον στην Ελλάδα του 2025, στην Ευρωπαϊκή Ένωση του 2025. Έχουμε όλη την τεχνολογία και όλο το προσωπικό να μπορέσουμε να δώσουμε αποδοτικά δημόσια ποιοτική υγεία στον κόσμο. Αυτό δεν γίνεται επειδή υπάρχει πολιτική επιλογή από τη Νέα Δημοκρατία, ο ιδιωτικός τομέας της υγείας να καλύπτει τις τεράστιες καθυστερήσεις που υπάρχουν για να κάνεις ένα ραντεβού, μια εγχείρηση, κάτι στο δημόσιο. Είναι μια πολιτική επιλογή. Και αυτό που είναι ακόμα πιο ενοχλητικό, εξοργιστικό, λυπηρό, όπως θέλετε πείτε το, είναι ότι ενώ έχουμε λάβει πόρους από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορούμε να εξοπλίσουμε τα νοσοκομεία μας, να τα ανακαινήσουμε κτλ. Δεν είναι στελεχωμένα. Και αυτό γίνεται επίτηδες. Γίνεται επίτηδες και είναι κατάπτυστο το να ένας γιατρός μετά από τόσα χρόνια σπουδών να αρχίζει στο δημόσιο νοσοκομείο με 1.200 ευρώ το μήνα. Πάμε πάρα πολύ. Δεν πρέπει να είναι θυσία το να εργάζεσαι για τη δημόσια υγεία σε σχέση με την ιδιωτική. Πρέπει να είναι μια παραγωγική, προσωπική απόφαση, επαγγελματική. Αυτό είναι έντιμο προς τον επιστήμονα. Από εκεί και πέρα, εάν το δημόσιο σου παρέχει ένα πλαίσιο σταθερότητας κτλ., προφανώς αυτό θα είναι μέρος της αμοιβής που έχει σε σχέση με το να πάρεις ένα ρίσκο, ξέρω εγώ, στον ιδιωτικό τομέα. Αλλά άλλο, δεν συγκρίνεται η κατάσταση με την άλλη αυτή τη στιγμή και οι Έλληνες έχουν τεράστιο ποσοστό σε σχέση με την Ευρώπη. Είναι στις ισχυρότερες θέσεις για την δαπάνη για την υγεία από την τσέπη μας.
Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να αλλάξει. Αυτό το ξέρω. Και εγώ σε καλά, όλες τις. Ναι, το ξέρεις. Είμαστε κοντά στο 40% στην υγεία δαπάνη από την τσέπη σε σχέση με τα ταμεία κτλ. Άρα αυτό πρέπει λοιπόν να αλλάξει άμεσα και αυτό που λέω είναι μη μου λες τις προτεραιότητές σου, μη μου λες τις ιδέες σου κτλ. Δείξε μου τον προϋπολογισμό σου, να σου πω εγώ τις προτεραιότητές σου. Και αυτό που λέω στον κόσμο που μας ακούει είναι ότι, και το έχω πει δημόσια πάρα πολλές φορές, εδώ και πάρα πολλούς μήνες, εδώ και 2 χρόνια. Πρώτη σε κατάταξη στον προϋπολογισμό κατηγορία παροχής θα είναι η κατηγορία των όλων των παροχών για τους ανάπηρους συμπολίτες μας. Δεν νοείται πραγματικά δεν ξέρεις πόσες φορές έχω ολοκληρώσει μια ομιλία, μια εκδήλωση, κάτι και έρχεται μια μητέρα και μου λέει «Σε παρακαλώ Στεφανάκο μου κάνε κάτι διότι με παράτησε ο άντρας μου γιατί έχω ένα παιδί με Downs και δεν μας δίνουν καμία βοήθεια» κτλ. Από τις πρώτες μου εμφανίσεις πριν 2 χρόνια γίνεται αυτό το πράγμα. Η ζωή είναι το μεγαλύτερο δώρο που έχουμε και είναι πάρα πολύ βασικό το να συνειδητοποιούμε ότι η ζωή του ενός είναι ίση με του άλλου, του συνανθρώπου μας. Και ειλικρινά, και εκεί γι' αυτό είναι μια πολιτική προτεραιότητα για μένα, γιατί είναι αξιακό και ταυτοτικό το ζήτημα της ισότητας σε όλα τα ζητήματα. Για τα ζητήματα αναπηρίας, σας το λέω ξεκάθαρα, ότι όποια δαπάνη απαιτείται για να μπορεί ο ανάπηρος συνάνθρωπός μας να αισθάνεται ισότιμος και να είναι ισότιμος πολίτης στην πράξη, στην καθημερινότητά του, στην αυτονομία του, στην κοινωνική του ζωή και οι οικογένειές τους, είναι η πρώτη προτεραιότητα στον προϋπολογισμό. Μα είναι βασικό η οικογένεια, γιατί δεν είναι μόνο αυτός που νοσεί. Δεν είναι μόνο εγώ που νοσώ, που είμαι καρκινοπαθής. Έχω και μια οικογένεια από πίσω μου. Πρέπει και αυτή κάπως να στηριχτεί. Όχι τόσο οικονομικά και ψυχολογικά, γιατί πρέπει να είμαι και εγώ ψυχολογικά. Και οικονομικά και ψυχολογικά. Έτσι. Και κοινωνικά. Και κοινωνικά. Όλο το κομμάτι αυτό. Εννοείται ότι για μένα η οικογένεια είναι μέρος των αναπηρικών δικαιωμάτων. Δηλαδή δεν ξεχωρίζεις τον ανάπηρο συμπολίτη μας από την οικογένειά του. Είναι ένας πυρήνας όλο αυτό. Ό,τι λοιπόν στήριξη χρειάζονται οι οικογένειες και οι συμπολίτες μας θα την έχουν. Δεύτερη προτεραιότητα μετά από όλη τη φροντίδα και τις παροχές που απαιτούνται, δεν πούμε για μαξίδια, να πούμε το κόστος που υπάρχει. Δηλαδή είναι απίστευτα πράγματα τα οποία ακούγονται. Και όλη η προσαρμογή που πρέπει να γίνει στις γειτονιές, να είναι προσβάσιμες, η ένταξη, η κοινωνική ενσυναίσθηση, όλο αυτό. Δεύτερη προτεραιότητα στον προϋπολογισμό θα είναι η δημόσια υγεία. Δεν μπορούμε άλλο να βλέπουμε τις γιαγιάδες, τους παππούδες μας να πεθαίνουν επειδή, ή τους συμπολίτες μας γενικά, επειδή μπορεί το στενοφόρο να μην έρθει στην ώρα του, ή επειδή γίνονται λοιμώξεις στα νοσοκομεία, επειδή είναι προστελεχωμένα, επειδή δεν μπορούν να κάνουν το ραντεβού τους στην ώρα τους. Λοιπόν, μια χώρα η οποία δεν σέβεται τη ζωή των πολιτών της, για μένα είναι στο ελάχιστο είναι αντιπαραγωγική και αυτοκτονική, στην καλύτερη ή στο ηθικό κομμάτι είναι ανήθικη αυτή η χώρα. Εάν εν γνώση της, αυτό το σύστημα, εν γνώση του δηλαδή, δεν προστατεύει τη ζωή των πολιτών του. Άρα πρέπει αυτό να αλλάξει ριζικά και άμεσα. Το μεγαλύτερο asset, δηλαδή εάν σκεφτεί κανείς ποια είναι τα χέρια, τι έχουμε ως Ελλάδα, το οποίο μπορεί να μας πάει στο μέλλον μπροστά. Νούμερο 1 στην κατάταξη δεν είναι το real estate της χώρας. Είναι το ανθρώπινο δυναμικό αυτής της χώρας. Αυτή είναι η χώρα, οι άνθρωποι της είναι η χώρα. Ακριβώς. Άρα λοιπόν ας το προτεραιοποιήσουμε. Πρέπει να είναι θεμελιώδες δικαίωμα με απόλυτη ισότητα στην παροχή της δημόσιας υγείας, στην πρόσβαση στην υγεία, ανεξάρτητα από το αν έχεις χρήματα.
Είναι ή το στον βαθμό στον οποίο είναι εφικτό, εντάξει, εάν ζεις εκτός αστικού κέντρου, εάν είσαι στην επαρχία. Πρέπει να έχεις ένα πλέγμα νοσοκομείων και δικομιδής για να μπορείς να αισθάνεσαι πιο ασφαλής. Πρέπει να μπορείς να κάνεις όλα τα ραντεβού τα οποία χρειάζεσαι μέσα σε μία ώρα από εκεί που ζεις, αντί να πρέπει να ταξιδέψεις στην Αθήνα για ένα ραντεβού. Τώρα λέω αυτονόητα πράγματα, τα οποία δεν γίνονται όμως. Τα αυτονόητα δεν γίνονται και μάλιστα είναι κανένα μήνα πριν που είχαμε μία συνέντευξη με τον Γιώργο τον Πατούλη, τον οποίο τον γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Σαν πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου πήγαμε αυτή τη φορά και αυτό ακριβώς συζητούσαμε, ότι εγώ στα χειρουργεία μου στεναχωριόμουν που άκουγα τους ειδικευόμενους να λένε ότι θα κάνω εδώ την ειδικότητά μου και μετά θα φύγω. Θα πάω στην Αγγλία, θα πάω στην Κύπρο, θα πάω... Μα γιατί, Αφού η πλειοψηφία των γιατρών στην Κύπρο είναι Ελλαδίτες, όπως λένε, είναι Έλληνες από εδώ. Ναι, γιατί μας απάντησε κιόλας, μας έδωσε ο άνθρωπος την απάντηση, γιατί όταν εδώ λέει παίρνεις 1.200, εκεί θα πάρεις 50. Και θα έχεις το 8ωρό σου. Έχουμε ένα μεγάλο ζήτημα στην Ελλάδα, το οποίο είναι ότι έχουμε πολύ χαμηλό ποσοστό νοσηλευτών σε σχέση με τον πληθυσμό. Έχουμε υψηλό ποσοστό γιατρών, πίστεψέ το. Και δεν έχουμε τα ενδιάμεσα επίπεδα, δηλαδή πώς κάποιος μπορεί να γίνει παθολόγος ή γιατρός πρώτης φροντίδας. Έχουμε πολύ χαμηλό ποσοστό στο πρώτο επίπεδο της υγείας. Άρα αυτό, εκεί πρέπει να υπάρξει μεγάλη επένδυση και πρέπει να δοθούν και μονοπάτια επιμόρφωσης, εξειδίκευσης και στους νοσηλευτές που μπορούν στην ουσία να επιτελούν τις ευθύνες ή το λειτουργήμα ενός παθολόγου αντίστοιχα. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη μπορεί να έχεις και ένα άλλο μονοπάτι εξειδίκευσης και επιμόρφωσης για να μπορείς να παρέχεις αυτό το επίπεδο φροντίδας πέρα από τη ιατρική σχολή. Αυτό νομίζω δηλαδή, εάν αυξήσεις την προσφορά των ανθρώπων αυτές τις δυνατότητες, θα μπορέσεις να δώσεις πολύ πιο ποιοτική υγεία και συγχρόνως θα μπορεί και το ιατρικό προσωπικό να μένει στην Ελλάδα, όπως είπα, με αντίστοιχους μισθούς στο δημόσιο σύστημα υγείας. Ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλεις να μας πεις κάτι άλλο. Εμείς δεν θέλουμε να σε κουράσουμε γιατί ξέρουμε ότι τρέχεις. Γνωρίζω ότι θα πας και στην έκθεση, θα πας και στη Θεσσαλονίκη, πότε, 12 του μηνός, νομίζω, γιατί μου έρχονται και mail. 12 Σεπτεμβρίου έχουμε την ομιλία μου. Ναι. Πριν από αυτό να αναμένετε μερικές διαδικτυακές εκπλήξεις που θα αναφέρονται και στα ζητήματα που μόλις συζητήσαμε. Τέλεια. Και μετά την ομιλία στην Θεσσαλονίκη θα κάνουμε κάτι πιο εναλλακτικό αντί για μια καθιερωμένη συνέντευξη τύπου. Αλλά παροτρύνω πραγματικά τον κόσμο να ρωτήσει τι θες να κάνεις, με ποιους θα το κάνεις και γιατί το κάνεις. Να. Το τι θες να κάνεις το απαντώ και θα συνεχίσω να το απαντώ και μέχρι την Θεσσαλονίκη. Το γιατί το κάνω, εύχομαι να το βλέπετε στα μάτια μου, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω αυτό. Μια χαρά. Εντάξει, δηλαδή έχεις πολύ καθαρό βλέμμα, η αλήθεια είναι. Το με ποιους θα το κάνω, αυτό είναι εν εξελίξη. Θα υπάρχουν πολλά νέα πρόσωπα, αλλά και παροτρύνω όσους μας ακούν που ενδιαφέρονται να μπουν μπροστά. Είναι πολύ δύσκολο να κρίνεσαι από το συμπολίτη σου. Είναι πολύ εύκολο να πεις πού να μπλέξω. Εάν δεν μπλέξουμε, δεν θα ξεμπλέξουμε. Άρα λοιπόν παροτρύνω όποιον θέλει να μπλέξει, όποιον τολμάει να μπλέξει, όποιον εμπνέεται να μπλέξει μαζί μας. Και θα δει ότι αυτό το οποίο βλέπει και πιστεύει μπορεί να γίνει πράξη. Μπλέκω παντού. Έχεις πολλές φίλες και φίλους λοιπόν? Έχω πάρα πολλούς φίλους και φίλους και από όλα τα κόμματα και θα σου πω εγώ τώρα... Πάλι κόμματα, το βλέπεις από όλα τα κόμματα? Ναι. Από αυτή τη φράξη ή από εκείνη τη φράξη? Κόμμα, χρώμα, Παύλα, και θα σου πω εγώ το κριτήριό μου. Μπορεί να είναι και λάθος, έτσι, αλλά εγώ έτσι κρίνω. Εγώ ψηφίζω πρόσωπο. Δεν ψηφίζω ούτε κόμμα, ούτε κίνημα, σε προλαβαίνω. Λοιπόν, οπότε, για να σου δώσω καταλάβεις ότι αν
κομματικά μπορεί να ανήκω κάπου. Δεν σημαίνει ότι είσαι δεσμευμένη από... Στην περιφέρεια κατέβηκα με τον Γιώργο τον Ιακημίδη, γιατί τον είχαμε επί 16 χρόνια δήμαρχο Νίκη Αρέτη. Και εάν μου επιτρέπεις να πω ότι προσωπικά τον στήριξα από την πρώτη στιγμή τον Γιώργο και θεωρώ ότι έπρεπε να ήταν, αν δεν είχαμε αυτό το απίστευτο 43% που το θεωρώ άκρος αντιδημοκρατικό. Ποιο 43? Ότι με 43 έγινες περιφερειάρχης. Ναι, είναι άλλη συζήτηση αυτό, ναι, οκ. Αλλά αν δεν το είχαμε αυτό και πήγαινε ο Γιώργος τη δεύτερη Κυριακή, θα έβγαινε. Θα βγαίνει ο Γιώργος και μάλιστα χωρίς καμία... Ακριβώς επειδή το έχω περάσει και στον κόσμο μου, έτσι, στους φίλους μου, ότι πρόσωπο, ψήφισε το πρόσωπο σου, εμπνέει εμπιστοσύνη ότι αυτό που λέει θα το κάνει. Πραγματικά πήρα 1.700 ψήφους που αν έβγαινε ο Γιώργος πραγματικά θα ήμουν μέσα στο συμβούλιο τώρα, χωρίς να κουνήσω το δαχτυλάκι μου. Οπότε, αυτό λέω και εγώ στον κόσμο, ότι μην κοιτάτε λιγάκι, τα παλιά τα χρόνια ήταν, η γιαγιά μου, ο παππούς μου ψήφιζε αυτό, οπότε συνεχίζουμε. Πάμε να ψηφίσουμε νέους ανθρώπους, εγώ είμαι υπέρ των νέων ανθρώπων, νέες ιδέες. Και ηλικιακά, και νέες ιδέες, έτσι, και να προχωράμε μπροστά, υπάρχουν να μην και πηγαίνουμε πιο μεγάλη ηλικία άνθρωποι που έχουν νέες ιδέες και εμπειρία. Έτσι, να πηγαίνουμε μπροστά, να προχωράμε μπροστά. Αυτό. Γιατί ζούμε στην ωραιότερη χώρα του κόσμου, νομίζω. Έχεις μείνει και εσύ και από την Αμερική, βέβαια. Το ότι η Ελλάδα έχει απίστευτα κάλλη και δυνατότητες, νομίζω ότι το παραδέχονται όλοι. Δηλαδή, πραγματικά το βλέπεις, μπορώ να σου πω, από τους φίλους μου, τους γνωστούς μου στην Αμερική, ότι η Ελλάδα είναι το μέρος για το καλοκαίρι. Εκεί πας. Εντάξει, και στην Ιταλία. Δεν υπάρχει καλοκαίρι στο ελληνικό καλοκαίρι. Τώρα το ζήτημα είναι αυτό να το επεκτείνουμε. Ναι. Να συστήσουμε και τα βουνά μας και το φθινόπωρό μας και να έχουμε τον πολιτισμό ως προμετωπίδα. Μην είναι μόνο παραλία και μπάνιο. Έτσι. Άρα λοιπόν έχουμε πολλές δυνατότητες και το θέμα είναι για ποιο λόγο παρά αυτές τις απίστευτες δυνατότητες έχουμε βουλιάξει. Έχουμε βουλιάξει. Ως χώρα. Κλείνοντας, επειδή εμείς έχουμε πολύ χιούμορ, σίγουρα θα τα ξαναπούμε, μόλις έτσι ηρεμήσεις μετά τη ΔΕΘ. Από πίσω το φυτό ήταν τυχαίο το ντεκόρ, έτσι, που λέγαμε πριν ότι είσαι φυτευτός. Είναι τυχαίο το ντεκόρ. Και στο σχολείο πριν φύγω Αμερική και στο σχολείο πριν φύγω Αμερική φυτό με έλεγαν, εντάξει, άρα έχω φάει πολύ φύτα μας. Το ντεκόρ ήταν εντελώς τυχαίο από πίσω η γλάστρα. Να πούμε ότι είσαι και σε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο. Να σου πω τι τους έλεγα όταν μου λέγανε όταν με λέγανε φυτό. Τους λέω ναι, κάνω φωτοσύνθεση και είναι πιο φυτό. Έτσι. Δηλαδή αποδείκνυα την κατηγορία. Είσαι σε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο, είσαι κέντρο, δεν ξέρω το λες, που είσαι ή... Ναι, στο γραφείο του κινήματος στην Αμαλίας. Στην Αμαλίας, ναι, γιατί... Πιο κέντρο δεν γίνεται. Ναι, είναι κέντρο, έχεις τρομερή θέα, σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Το στέκι, επειδή ακριβώς δεν έχει χρώμα, δεν έχει κόμμα και τώρα δεν έχει ούτε κίνημα, θα είμαι δίπλα σου, θα είναι δίπλα σου όποτε μας χρειαστείς, γιατί πραγματικά πιστεύουμε και στις ευκαιρίες και στους νέους ανθρώπους, όπως είπα πριν, και στην ευκαιρία και γιατί όχι. Όχι, ας δοκιμάσουμε και αυτόν και άμα δεν μας κάνει, τα κάνει μπάχαλο και ξανά μανά. Όχι. Γιατί όχι, ναι, φρέσκες ιδέες. Σε ευχαριστώ πολύ που το λες αυτό, το εκτιμώ, διότι και μια φορά αισθάνομαι ότι τιμωρούμε για τα λάθη που έχουν κάνει άλλοι. Όχι, μα δεν έχει κυβέρνηση. Ναι, αλλά σου λένε, εμπιστευτήκαμε έναν νέο άνθρωπο πριν από 10 χρόνια, παρόμοιας ηλικίας, τον Ατάλο, εντάξει, δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Όταν το κάνουμε αυτό, πάβει να έχει νόημα η δημοκρατία. Η δημοκρατία πρέπει να είναι εκεί για να είμαστε ενεργοί πολίτες και να αποφασίζουμε την καλύτερη λύση ανάμεσά μας και ιδανικά τους καλύτερους λειτουργούς. Εγώ είμαι ένας outsider στην πολιτική, έχω δουλέψει πάρα πολύ σκληρά στη ζωή μου, δουλεύω ακόμα το ίδιο. Είναι μια συνειδητή επιλογή που την κάνω με μια προσωπική οικονομική δυνατότητα που με καθιστά ανεξάρτητο.
Και το εννοώ αυτό αντικειμενικά. Δηλαδή ότι εάν βιοποριζόμουν από την Ελλάδα, δεν νομίζω ότι θα τολμούσα να μπλέξω με τα πολιτικά δρόμενα. Ακριβώς. Αλλά επειδή ξέρω ότι πώς έχω δουλέψει στο εξωτερικό, πώς έχω αρχίσει, πώς τα πάνω, τα κάτω, πώς αντέχεις τις δυσκολίες, πώς ξαναχτίζεις, δεν φοβάμαι να ξαναχτίσω. Αλλά σίγουρα, στο βαθμό στον οποίο μπορώ να γίνω μια ασπίδα για κόσμο που φοβάται την πολιτική ή φοβάται να καταγγείλει ένα εργοδότη επειδή τον εκμεταλλεύεται. Εξού και έχω αρχίσει και την πρωτοβουλία για την Ευρωπαϊκή Πρόοδο, που είναι αυτό. Δεν είναι κίνημα, είναι μια πρωτοβουλία, κοινωνική πρωτοβουλία, μη κερδοσκοπική, να είναι ασπίδα για τον κόσμο. Αν θέλει ο κόσμος να γίνει μια μεγάλη ομάδα και πολιτικά και ακτιβιστικά και να γίνουμε ο ένας η ασπίδα του άλλου, θα πετύχουμε πολλά πράγματα. Το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Έτσι. Να είσαι καλά, σου ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς εδώ είμαστε. Πραγματικά δεν το λέμε για να το πούμε. Έτσι. Όποτε θα μας χρειαστείς θα είμαστε εδώ. Λοιπόν, θα πούμε στο επανειδήν. Εννοείται. Πριν να κάνουμε τώρα κάτι μέχρι τα Χριστούγεννα. Δεν θα σε αφήσουμε. Ωραία. Εννοείται. Αρκεί να ξεκουραστείς και εσύ λίγο, να πας Καλά, στη Θεσσαλονίκη, να είσαι λίγο και πιο άνετος μετά. Έγινε. Και σίγουρα θα κάνουμε πράγματα. Σίγουρα θα κάνουμε κοινά πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ.